μια εκπομπή που θα κράξουμε ό,τι μας τη σπάει. Και σήμερα τι θα κράξουμε? Τους οδηγούς χωρίς δίπλωμα. Σήμερα θα κράξουμε εκείνους τους τύπους που κυκλοφορούν κάθε μέρα μέσα στην Αθήνα χωρίς δίπλωμα. Και οδηγάνε αυτοκίνητο και μηχανάκια. Και δεν εννοώ για ένα, δύο, τρία ανθρωπάκια που κυκλοφορούν χωρίς δίπλωμα στο χωριό τους με το τρακτέρ και έτσι. Εννοώ για τους τύπους που κυκλοφορούν καθημερινά στην Αθήνα χωρίς δίπλωμα. Και δεν εννοώ τέτοιους κινδύνους. Δεν μου λες ρε μαλάκα, εχθές η βόλτα στο DC με το εργαλείο τα μάξι μου, πώς ήτανε ρε? Πω φίλε και χαμό! Ήταν η πιο ωραία μέρα της ζωής μου! Αλλά δεν μας είπες, δίπλωμα έχεις? Ποιο δίπλωμα ρε μαλάκα, τι λες? Τι δεν έχεις δίπλωμα? Τώρα φίλε που με βλέπεις, οδηγάω από τα 8, ποια 8 ρε μαλάκα, τα 5 ρε μαλάκα, οδηγάω από τα 5 να σου πω κάτι. Με τόση εμπειρία που έχω ρε φίλε, εγώ κανείς δεν με πιάνει, τι μπορεί να γίνει ρε μαλάκα, εγώ είμαι πολύ έμπειρος οδηγός ρε φίλε. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει τίποτα. Λες να πατήσω κανένα, δεν υπάρχει περίπτωση ρε μαλάκα, ούτε καν. Εγώ είμαι γαμάτος. Εντάξει, άμα το πιστεύεις τόσο πολύ, τι να σου πω? Τι, και να σου πω και κάτι. Τα αμάξι μας ρε μαλάκα και με τζάμια, δεν θα μας δουν ρε φίλε. Σιγά να με δουν να με σταματήσουν. Και εκτός αυτού κάνω εγώ για 18 χρονών. Δεν κάνω για 27. Για 30. Για 30 ρε μαλάκα, μόνος το λες. Σιγά να με σταματήσουν. Γιατί οι πιο πολλοί αυτό λένε. Όταν οδηγάς λοιπόν χωρίς δίπλωμα, έχεις κάποιους σοβαρούς κινδύνους. Πες ότι το αμάξι είναι ασφαλισμένο. Πες ότι έχεις τέλη κυκλοφορίας και όλα τα σχετικά. Είτε είναι αυτοκίνητο είτε είναι μηχανάκι. Όταν λοιπόν οδηγάς χωρίς δίπλωμα, έτσι και έρθει και πέσει κάποιος πάνω σου, ακόμα και αν είσαι σταματημένος, εσύ θα την πληρώσεις. Και βασικά θα την πληρώσεις εσύ, θα την πληρώσει το όνομα που είναι γραμμένο πάνω στην άδεια του αυτοκινήτου ή στην ασφάλεια. Εσύ θα την βγάλεις λάδι. Οπότε ξέρουμε ότι όταν οδηγάς χωρίς δίπλωμα, ό,τι και να γίνει, ό,τι στραβό και να σου γίνει, ακόμα και αν δεν φταίς εσύ γιατί θα είσαι σταματημένος, εσύ θα την πληρώσεις. Οπότε δες ένα σχετικό βίντεο για να καταλάβεις τι εννοώ. Είσαι καλά? Πού πας ρε φίλε με 200, πας ρε! Μην 200 ρε φίλε, σε παρόλο σταματημένος ήμουν. Είσαι καλά ρε? Τι να είμαι καλά ρε φίλε, τι να είμαι καλά, δεν βλέπεις? Τι Τι μου λες τι εμένα? σκότωσα και δεν να πω κι άλλο ρε. Όπα, φίλε μισό, θα δώσω αποζημίωση, μισό λεπτάκι, μισό λεπτό. Στην έφερα. Άντε μωρέ με το μαλάκα. Φτάνει που είναι στο φανάρι σταματημένος να πούμε πέσε πάνω μου και γαμώ το κερατό μου πάλι κόκκινο είναι. Ελπίζω να μπεις κανένα λοιπόν στο καμάξι μου. Μου το έκανε και χάλια. Μου το έκανε χάλια. Τώρα θα σου πω εγώ μου θα πατήσω κιόλας. Λέμε ότι ένας τυπάς δεν ξέρει να οδηγάει καθόλου. Και εσύ είσαι σταματημένος και έρθει και πέσει πάνω σου. Και πεθάνει. Ξέρεις ότι θα την πληρώσεις εσύ? Όχι, δεν το ξέρεις. Οπότε, αν οδηγάς χωρίς δίπλωμα, τσέκαρα τι επιλογές έχεις. Πρώτον, αν λοιπόν θέλεις να οδηγήσεις μηχανάκι ή οδηγάς ήδη και είσαι πάνω από 16, τράβα βγάλε ένα δίπλωμα για 50 στην τροχέα. Δεν χρειάζεται να οδηγάς χωρίς δίπλωμα καημένε. Δεύτερον, έτσι και είσαι πάνω από 18, οδηγάς μηχανάκι και αυτοκίνητο και δεν έχεις ιδέα τι είναι το δίπλωμα, είσαι μαλάκας. Και μην μου πεις ότι δεν έχεις λεφτά μουνόπανο, γιατί ξέρουμε τι κάνεις τις νύχτες, ναι, σε έχουμε δει, πόκερ παίζεις, ας τις μαλακίες. Και τρίτον, αν είσαι κάτω από 16, οδηγάς αυτοκίνητο ή μηχανάκι ή οδηγάνε τα αλίκα. Καθημερινά, πηγαίνεις σχολείο με αυτό. Πηγαίνεις στην οικοδομή με αυτό, είσαι μαλάκας. Και βασικά οι γονείς σου έχουν χεσμένο και δεν έχουν την αίσθηση του κινδύνου. Οπότε αν θες να κάνεις κάτι καλό στον εαυτό σου και κάτι καλό στην κοινωνία, μην οδηγάς μέχρι να πας 18 και να βγάλεις δίπλωμα. Και τώρα που το θυμήθηκα, εκείνοι οι τύποι που είναι πάνω από 28 και πάνω από 30 και πάνω από 35 και υποτίθεται ότι είναι πολύ όριμοι και οδηγάνε χωρίς δίπλωμα. Εντάξει, αυτή είναι λογικό να οδηγάνε χωρίς δίπλωμα, ρε φίλε, σιγά. Γιατί να βγάλουν αυτοί δίπλωμα, τι είναι. Οπότε αυτούς τους αφήνουμε χωρίς δίπλωμα. Δεν τους κράζουμε, ειρωνικό το είπα έτσι. Φυσικά τους κράζουμε!
Ρε φίλε, συγγνώμη, είσαι πάνω από 28. Το μυαλό σου υποτίθεται ότι πρέπει να έχει πήξει και κυκλοφορείς χωρίς δίπλωμα. Ναι, ξέρετε, θα μου πείτε πολύ. Σιγάρε, δεν υπάρχουν ειδικοί που κυκλοφορούν πάνω από 28. Φίλε, υπάρχουν και γυναίκες και άντρες. Τους έχω δει πάνω από 28 και οδηγάνε χωρίς δίπλωμα. Έστω μια φορά, αλλά γιατί να οδηγείς χωρίς δίπλωμα, ρε? Τρέβα βγάλε ένα δίπλωμα. Λοιπόν, το μάθημα του βίντεο ήταν να μην κυκλοφορείς χωρίς δίπλωμα, γιατί δεν ξέρεις ποτέ τι θα σου γίνει. Ποτέ όμως. Όσο γαμάτος κι αν είσαι στην οδήγηση, μπορεί κάτι να γίνει, να μην φταίς και να την πληρώσεις εσύ και γύρω σου και η οικογένειά σου και δεν ξέρω και εγώ ποιος άλλος. Και κάτι άλλο. Αν σας άρεσε το βίντεο, subscribe, comment και like. Και θα έρθει κι άλλο. Κράξτε τους bitches, το κυρία Στέλλα bitches.